Άννα, ξύπνα, ξύπνα. Όχι, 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 δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται αυτό, δεν γίνεται αυτό. Ξέρεις κάτι ρε μπρο, μήπως την έκανα να νιώσει άσχημα σήμερα? Ξέρω εγώ, μήπως να πας να της μιλήσεις. Ναι, θα την περιμένω. Οκ, μην αργήσεις, θα σε περιμένω στην καφετέρια που είπαμε το απόγευμα. Εντάξει, έλα, γεια. Γεια. Ωραία, θα την περιμένω εδώ πέρα να τελειώσει. Ωραία παιδιά, σχολάτε για σήμερα, τελειώσαμε. Να κάνετε τις ασκήσεις και να διαβάσετε για το διαγώνισμα αύριο, έτσι δεν είναι? Να είστε προετοιμασμένοι παιδιά, έλα μην γράψετε πάλι 5, έλεος. Άννα, ξύπνα κοπέλα μου, έχει χτυπήσει κουδούνι εδώ και 1 ώρα, 7 πήγε. Συγγνώμη κύριε. Ήθελα να σου πω συγγνώμη για πριν, ελπίζω να μην σε έκανα να νιώσεις άσχημα. Δεν πειράζει. Ωχ, τι έγινε? Κάτσε, περίμενε εδώ, πάω να φέρω φακό. Τι κάνω τώρα, γιατί είμαι μόνο μου εδώ με αυτόν. Ωραία, έλα ήρθα. Ναι. Πάμε να δούμε τις πόρτες. Πω ρε φίλε, τα έχουν κλείσει. Πάμε από την άλλη έξοδο. Ναι. Πω, είναι και από εδώ κλειστά. Ωραία, θα περιμένουμε εδώ μέχρι να μας ανοίξει κάποιος. Βρε, για καλώς τους. Τρέχα! Πάμε από εδώ, έλα. Πάμε στις τουαλέτες, πάμε, μπε. Φοβάμαι. Μη φοβάσαι, είμαι εγώ εδώ. Ανοίξα την πόρτα! Τώρα! That's the sound of the police. That's the sound of the police. Όχι ρε φίλε, πρέπει να φύγω γρήγορα. Βγείτε έξω, είστε ασφαλείς. Η αστυνομία είμαστε. Αχ, Παναγιά μου, ευχαριστώ που μας σώσατε. Ναι, ευχαριστώ. 3 hours later. Ρε γυναίκα, σήμερα η Άννα δεν θα ερχόταν να μας δει. Τι να σου πω, δεν ξέρω, την έχω πάρει τηλέφωνο 100 φορές, δεν απαντάει. Μπορεί να έχει πάει καμιά βόλτα με τους φίλους της. Όχ, ποιος είναι, πάω να ανοίξω. Άντε ρε παιδί μου, πού είσαι, ξημέρωσε. Συγγνώμη, μαμά, μεγάλη ιστορία. Τώρα μπείτε μέσα να σας το πω. Για πες, τι έγινε. Δηλαδή φιληθήκατε. Ναι. Η Αλεξάνδρα. Ο Μενέλαος. Ο Άρης, ο Ζουζουνέλ. Η Αντωνία. Ρε Μάκη, πού είναι τόση ώρα το παιδί, έχω αγχωθεί. Σιγά ρε γυναίκα, σε κάνα κλαμπάκι θα είναι. Τέτοια πράγματα δεν κάνει το παιδί με μένα. Πω, μεγαλώνουνε γυναίκα, ηρέμησε. Αχ, το παιδάκι μου γύρισε. Δόξα τω Θεώ. Πού ήσουνα? Μεγάλη ιστορία, μαμά. Μπες μέσα να στα πω. Λοιπόν, ήμουν στο σχολείο και περίμενα την Άννα να της πω κάτι. Και μετά είχαμε τις τουαλέτες, πήγαμε στην Λεγένα. Και μετά ήρθε η αστυνομία και όλα καλά. Αλλά μέσα στις τουαλέτες έγινε κάτι. Τι έγινε? Έτσι ξαφνικά φιληθήκαμε τώρα. Και μετά? Ξέρεις κάτι. Τον την γουστάρω. Και το καλό τώρα. Πώς τον λένε? Δημήτρη. Δημήτρη. Τη μαμά του τη λένε Μαρίκα. Ναι, πού το ξέρεις? Α, καλά, είμαστε παιδικοί φίλοι. Την μαμά της πώς τη λένε? Αμέλεια. Αμέλεια. Τι? Αμέλεια? Ναι, γιατί? Αυτή είναι παιδική μου φίλη. Α, εξαίσια. Tomorrow. Ωραία Παναγιώτη, πάμε ένα Βιέννα λίγο στο Fortnite. Οκ, έλα πάμε. Έλα. Όχι ρε φίλε, όχι Πάτα, ρε ρε, φίλε, πάτα, τα ρε. παρατάω. Όλη την ώρα χάνω ρε φίλε. Παιδί μου. Μαμά, τι κάνεις εδώ πέρα, χτύπα λίγο την πόρτα. Εντάξει, συγγνώμη, τρώμε, κάτι θα φάμε. Εντάξει, έρχομαι. Πάνω, κλείνω λίγο, θα μπω σε κάνα δεκάλεπτο, πάω να φάω ρε. Εντάξει, όλα τα λέμε. Έλα, τα λέμε μπρο.
Λοιπόν, αγόρι μου, θα πάμε κατά τις 6 το απόγευμα για καφέ σε μια φίλη μου. Θα έρθεις, εντάξει? Όχι, μαμά, δεν θα έρθω. Έχω να παίξω Fortnite με τα παιδιά. Πρέπει, σου έχω μια έκπληξη. Μαμά, όχι, δεν θα έρθω. Καλά, αν δεν έρθεις θα το μετανιώσεις. Σκέψου το και πες μου μετά. Πω, καλά, θα έρθω, εντάξει. Later. Άννα, μάζεψε το δωμάτιό σου, έχουμε επισκέψεις σε λίγο. Πόρε, μαμά, εντάξει. Βρε καλώς τα παιδιά. Άννα, κατέβα, ήρθανε. Γεια σας, πώς είστε? Πες γεια, Δημήτρη. Ναι, γεια σας, γεια σας. Μαμά, τελικά δεν μου είπες ποιος θα έρθει. Μάμα, μου κάνεις πλάκα. Τι βρε παιδιά. Θα κάτσετε μαζί. Δεν το πιστεύω. Ωραία, τι κάνουμε. Πάμε να σου δείξω το δωμάτιό μου, ξέρω. Οκ, ωραία. Πάμε, ξέρω εγώ. Ωραία, καλή φάση. Πάμε Fortnite. Τι, πάμε Dress to Impress. Οκ, ό,τι θες, οκ. Παιδιά, κατεβείτε κάτω για φαγητό. Γιατί δεν τρως, Άννα μου? Δεν πεινάω πολύ. Later. Ήθελα να σου πω κάτι που το ξέχασα να το πω. Χθες στο σχολείο, αυτό που έγιναν όλα κατά λάθος. Δεν ξέρω τι σκεφτόμουν. Από το άγχος μου. Ναι, πού το θυμήθηκες, ναι, και εγώ, ξέρεις τώρα, ναι. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε να πάρουμε κανένα βιβλίο από τη βιβλιοθήκη να διαβάσουμε. Ξέρω εγώ, πάμε, ναι. Πω, δεν το φτάνω. Θες να στο πιάσω. Ναι, αν μπορείς. Ορίστε. Ευχαριστώ. Ξέρεις κάτι. Ήθελα να σου το πω καιρό, απλά ντρεπόμουν. Τι?